και εμείς θα παραμείνουμε στο φάσμα των ζητημάτων της οικονομίας και θα πάμε ειδικότερα να δούμε πώς η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει πια την επιχειρηματική δραστηριότητα. Είναι μαζί μας απόψε ο ακαδημαϊκός και ερευνητής, ειδικός σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης, Δόκτωρ Γιώργος Μέλιλος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλώς ήλθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εγώ για την ανταπόκρισή σας. Είναι ένα θέμα τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη και γιατί αφορά τις επιχειρήσεις. Σίγουρα. Μπορούμε να πούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι η τεχνολογία η οποία επιτρέπει σε υπολογιστικά συστήματα να μιμούνται ανθρώπινες λειτουργίες. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι σκέφτονται σαν τον άνθρωπο, ενεργούν σαν τον άνθρωπο, σκέφτονται ορθολογικά και ενεργούν ορθολογικά. Για τις επιχειρήσεις είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί κάποιες επιχειρήσεις οι οποίες δεν χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη, αυτές οι επιχειρήσεις δεν λέμε ότι θα έχουν κάποιο πρόβλημα, αλλά επειδή υπάρχει πλέον το AI, πρέπει να το χρησιμοποιούν για να γίνει πιο γρήγορη, πιο σύντομη, πιο οργανωτική η εργασία σε διάφορους τομείς της επιχειρήσης. Ναι. Δηλαδή θα μπορούσαν να γίνουν πράγματα τα οποία να επιταχύνουν και ολόκληρα επενδυτικά projects ή αναπτυξιακά projects των επιχειρήσεων. Ακριβώς. Στην αρχή όμως δεν χρειάζεται μεγάλες επενδύσεις ή και τεχνητή γνώση. Αρχίζουμε πρώτα από τα γλωσσικά μοντέλα όπως το ChatGPT, το Copilot και διάφορα άλλα γλωσσικά μοντέλα να μπορούν να ξεκινήσουν να τα χρησιμοποιούν, να γνωρίζουν την τεχνική του prompt engineering. Παραδείγματος χάρη μπορεί... Prompt engineering, ακούμε ορισμούς. Μάλιστα. Και εμείς ξέρετε που είμαστε τεχνολογικά γράμματοι, δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνουν ας πούμε, αλλά προφανώς θα βρουν εφαρμογή στη ζωή μας, είτε το θέλουμε είτε όχι, αργά ή γρήγορα. Μάλιστα. Το prompt engineering μπορούμε να πούμε ότι είναι η τέχνη να δίνουμε σωστά και έξυπνα ερωτήματα προς ένα γλωσσικό μοντέλο και όχι μόνο, για να μπορεί να μας παράγει περιεχόμενο, το οποίο αυτό το περιεχόμενο θα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Ναι. Δεν λέμε ότι ό,τι παράγει το γλωσσικό μοντέλο είναι σωστό. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχει ανθρώπινη παρέμβαση, ανθρώπινη αξιολόγηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και είναι ένα κομμάτι που ανησυχεί αυτό. Πολλές επιχειρήσεις, πολλούς εργαζόμενους, ότι πιθανόν να κινδυνεύουν θέσεις εργασίας μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Τώρα, ήθελα να ρωτήσω και το εξής. Πώς μια μικρή επιχείρηση, για παράδειγμα, θα μπορούσε να εφαρμόσει την τεχνητή νοημοσύνη, χωρίς όμως την ίδια ώρα να χρειάζεται και ένα μεγάλο ποσό επένδυσης. Ναι, όπως αναφέρα είναι εφικτό κάτι τέτοιο? Ναι, μπορεί με τη χρησιμοποίηση των γλωσσικών μοντέλων, μπορεί να τα χρησιμοποιήσει για να μπορεί να μειώσει το χρόνο που ξοδεύει, μπορεί να πούμε, σε διοικητικές εργασίες. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, να απαντούν σε email, να ετοιμάζουν αναφορές, επιστολές. Τη στιγμή που υπάρχει το γλωσσικό μοντέλο εκεί, μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Αλλά επαναλαμβάνω πάλι, πρέπει να υπάρχει ανθρώπινη αξιολόγηση. Προφανώς, ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Και καμιά φορά μπορεί να βάλεις ένα ερώτημα, ας πούμε, στο ChatGPT και να σου βγάλει απαντήσεις που βλέπεις ότι κάποιες μπορεί να ευσταθούν, κάποιες μπορεί να πρέπει να τύχουν περισσότερης διερεύνησης. Και πολλές φορές μπορεί να φαντάζεται, γιατί παθαίνει έναν είδος παρέστησης. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε προστατευτικοί. Ναι, και φαντάζομαι ότι και αυτό και πολλά άλλα θα παρακολουθήσουμε μεθαύριο στην ημερίδα του CBS College. Η τεχνητή νοημοσύνη, λέτε, στα χέρια των επιχειρήσεων. Τι να περιμένουμε να δούμε μεθαύριο? Στην αρχή θα ξεκινήσουμε τι είναι τεχνητή νοημοσύνη, γιατί είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο και είναι και δωρεάν. Θα εξηγήσουμε τι είναι τεχνητή νοημοσύνη, τι είναι μηχανική μάθηση, το machine learning, που είναι μια μεγάλη κατηγορία που βρίσκεται κάτω από την ομπρέλα της τεχνητής νοημοσύνης και μπορεί να βοηθά φάνταστα. Και στη συνέχεια θα εξηγήσουμε με πρακτικά παραδείγματα πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν το prompt engineering. Ναι. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι με τον τρόπο που εισέβαλε η τεχνητή νοημοσύνη στην καθημερινότητά μας, κάποια στιγμή, εάν δεν
ανταποκριθούν οι οικονομίες, οι επιχειρήσεις, οι οργανισμοί, θα έχουν άλλα ζητήματα, θα μένουν εκτός, θα έχουν ζητήματα ανταγωνιστικότητας, για παράδειγμα. Ακριβώς συμφωνώ. Η τεχνητή νοημοσύνη υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει στο μέλλον και όπως βλέπουμε ότι κινείται με ραγδαίους ρυθμούς, ασταμάτητα. Ναι. Ασταμάτητα. Μάλιστα. Θα ευχηθούμε καλή επιτυχία στην ημερίδα. Θα είμαστε παρόντες εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ.